Ως μια μοναδική ευκαιρία που δεν πρέπει να χαθεί, χαρακτηρίζεται το κονδύλι 7 εκατομμυρίων ευρώ που εξασφάλισε το Υπουργείο Υγείας για τη νέα επέκταση του Ρεθμιώτικου Νοσοκομείου. Κατά την πρόσφατη επίσκεψή της στο Ίδρυμα, η Μίνα Γκάγκα ξεκαθάρισε πως εάν το αργότερο έως τον Ιούνιο η μελέτη του έργου δεν είναι έτοιμη, τότε τα 7 εκατομμύρια από το Ταμείο Ανάκαμψης θα διοχετευθούν σε άλλο νοσοκομείο της χώρας. Έχουμε δώσει ήδη μια μελέτη για μια νέα πτέρυγα. Και με το που θα έχουμε τη μελέτη, εφόσον η μελέτη δοθεί μέσα στο πρώτο εξάμηνο του 2023, θα μπορούμε να βάλουμε μπρος με το ΤΑΙΠΕΔ και το Ταμείο Ανάκαμψης και έχουμε βάλει στην άκρη 7 εκατομμύρια για αυτή την καινούργια πτέρυγα. Βάσει της νέας μελέτης, η επέκταση 2.800 τετραγωνικών μέτρων που θα γίνει από την πλευρά της οδού Κουμουνδούρου σε τρία επίπεδα, προβλέπει την επέκταση της ψυχιατρικής και χειρουργικής κλινικής που θα ενωθούν, ενώ ανάσα θα πάρουν η μευτική κλινική, η μονάδα τεχνητού νεφρού και η μονάδα εντατικής θεραπείας. Επιπλέον, από την αναδιαρρύθμιση των υφιστάμενων χώρων του ισογείου, θα αναβαθμιστούν χωροταξικά το τμήμα πηγών των περιστατικών, τα εργαστήρια του μικροβιολογικού, ακτινολογικού και του αξονικού τομογράφου, ενώ ανάσα θα πάρουν και οι διοικητικές υπηρεσίες. Πάντως, βάσει των σχεδιασμών, το έργο θα πρέπει να ξεκινήσει στο δεύτερο εξάμηνο του έτους και να παραδοθεί το 2025. Τώρα μελετάτε να γίνει μια νέα πτέρυγα στο νοσοκομείο. Αυτή λοιπόν θα περιλαμβάνει εκατοντάδες νέα τετραγωνικά μέτρα και εκεί πέρα θα μπορέσουμε να αποσυμφορηθεί το νοσοκομείο, γιατί αυτή τη στιγμή στην ουσία έχουμε φτάσει τα όρια των δυνατοτήτων. Και νομίζω είναι ένα πάγιο αίτημα και των γιατρών αλλά και του υπόλοιπου προσωπικού του νοσοκομείου να υπάρχουν περισσότεροι χώροι. Επαναλαμβάνω όμως ότι αυτό είναι μια μεσοπρόθεσμη παρέμβαση, γιατί ο μεγάλος στόχος του νέου νοσοκομείου παραμένει ανοιχτός. Και ενώ το έργο της επέκτασης δείχνει να έχει πάρει το δρόμο του, τελευταία πυκνώνουν όλο ένα και περισσότερο οι συζητήσεις που θέλουν το Ρεθμνό να αποκτά νέο νοσοκομείο, πιθανότατα σε εκτάσεις που ανήκουν στην Πανεπιστημίου Πολυγάλου, ώστε να υπάρξει διασύνδεση των κλινικών του με το Πανεπιστημιακό Ίδρυμα. Η Μίνα Γκάγκα, ωστόσο, εμφανίστηκε επιφυλακτική ως προς αυτό, σε αντίθεση με τον κυβερνητικό βουλευτή Γιάννη Κεφαλογιάννη, που εμφανίζεται περισσότερο αισιόδοξος. Δεν είναι μόνο δική μας απόφαση, είναι Υπουργείο Υγείας, Υπουργείο Παιδείας, κυρίως Υπουργείο Παιδείας, και επίσης είναι θέμα ΣΔΙΤ, δεν μπορεί να μπει. Αυτή είναι πολύ ανώριμη πρόταση για να μπει μέσα σε Ταμείο Ανάκαμψης. Θα απαντήσετε, ωστόσο, στο Πανεπιστήμιο, θα την κάνετε δεκτή την πρόταση. Πρώτα πρέπει να απαντήσει το Υπουργείο Παιδείας και μετά να απαντήσει το Υπουργείο Υγείας. Στην πρόταση του Πανεπιστημίου, ναι. Δηλαδή αυτό είναι κάτι που αφορά αν χρειάζονται άλλες κλινικές, αν θέλει μια εσωτερική του Υπουργείου Παιδείας καταρχήν. Αυτή η αναφορά της κυρίας Υπουργού αφορούσε το κομμάτι το πανεπιστημιακό. Θυμίζω ότι στην συζήτηση την διαδικτυακή την οποία είχαμε πριν από δύο χρόνια είχε πέσει η πρόταση και μάλιστα από την δική μου πλευρά, πρώτον για τη δημιουργία του νέου νοσοκομείου και είναι πολύ θετικό ότι όλοι οι φορείς, οι τοπικοί του Ρεθύμνου συμφώνησαν σε αυτό. Και δεύτερον, από την πλευρά του κυρίου Κοντάκη, του πρίτανη του Πανεπιστημίου Κρήτης, το να έχει και κάποιες πανεπιστημιακές κλινικές. Αυτή την διάσταση, λέει, το κομμάτι των πανεπιστημιακών κλινικών, προφανώς αναφέρθηκε η κυρία Υπουργός ότι χρειάζεται και η συμβολή του Υπουργείου Παιδείας. Αλλά είμαι βέβαιος ότι και το Υπουργείο Παιδείας σε αυτό το ζήτημα θα είναι σύμφωνο.